Looking for number 8, please, gentlemen. Number 8. Victor Kilo 2 Charlie Lima. Montague Island. Oscar Charlie 223. QRZ. Έλα το ελληνικό σταθμό, σε παρακαλώ. Sugar Victor 8 only. Sugar Victor 8 only. Again. Γεια σου, γεια σου. Αργύρι, τι κάνεις ρε φίλε, είσαι καλά? Χαίρομαι που σ' ακούω. Sugar Victor 8 Echo Uniform X-Ray from the beautiful island of Evia in Greece. Πολλά χαιρετίσματα από το Montague Island. Oscar Charlie 223 59 QSL. Έλα, εντάξει ρε φίλε, ευχαριστώ πολύ που ήρθες να πάμε να τα πούμε. Χαίρομαι που σ' ακούω πάλι. Είμαστε εδώ στο νησί με 15 παιδιά από το σύλλογό μας, το Ελληνικό Σύλλογο της Αυστραλίας, της Χαράου, Hellenic Amateur Radio Association of Australia, και είμαστε εδώ για 4 μέρες και τραβάμε τώρα ένα βίντεο εδώ να το βάλουμε πάλι στο YouTube. Άκου εκεί τώρα, όπως σε τραβήξαμε ένα χρόνο, είμαστε την ίδια φορά, ένα χρόνο εδώ εγώ και ο Παναγιώτης, αν το θυμάσαι, και τώρα πάλι τραβάμε βίντεο και να, με φωνάζεις. Sugar Victor 8 Echo Uniform X-Ray, Αργύρι, μικρόφωνο για σένα, VK2 Charlie Lima. Έγινε πολλά 73, χαίρομαι που σ' άκουσα πάλι και θα τα πούμε σύντομα. SV8 Echo Uniform X-Ray VK2 Charlie Lima 73s. Any more Sugar Victor? Any more Sugar Victor 8s? Μισό λεπτό, έκανα Mike X-Ray, μισό λεπτό. Όχι μόνο δεν ακούει δυνατά. Πώς σε ακούμε, μια χαρά σε ακούμε, έλα. 59 είσαι, όνομα Αναστάσιος, από το Montague Island, Oscar Charlie 223, και ο Σέλ. Έλα ρε Στάθη, σ' ακούω ρε Θεριό. Έλα, την καλημέρα στην Ελλάδα. Καλό απόγευμα από το Montague Island. Oscar Charlie 223, και ο Σέλ. Is this Radio Athens, is it? Έλα ρε Στάθη, δεν τα έχω πάρει όλα, να σου πω την αλήθεια, δεν τα έχω πάρει όλα, γιατί έχω φύγει τώρα πολλές φορές. Εντάξει, μόλις τελειώσουμε από εδώ σε 4 μέρες θα είμαι σπίτι και δεν πάω πουθενά πάλι. Έλα, θα σε φωνάξω και θα τα πούμε. Χαίρομαι πάλι που σε άκουσα, να είσαι καλά, πολλά χαιρετίσματα από όλα τα παιδιά εδώ. Είμαστε 15 παιδιά στο νησί. Sugar Victor 1 Echo Mike X-Ray VK2 Charlie Lima, πολλά 73. Στάθη, γεια. Say hello. Sign on the Big Gun Station. Sign Chisholm Big Gun Station. Έλα, πολλά 73. Okay, QRZ please. This is Victor Kilo 2 Charlie Lima. VK2 Charlie Lima on Montague Island, looking for number 7. Any more number 7s? Nothing heard. Any number 8? Number 8? Oscar Echo 8, Tango Echo Kilo. Oscar Echo 8, Tango Lima Kilo. Thank you. You're also 5 and 9. QSL. Thank you. 73. Do we have any more number 8? Oscar November 8, Victor Papa 59. Okay, thank you very much. Very good morning.
Thank you, 73. Is number 8 looking for number 8? Again?